στην ευθεία με 3.000 τρίφια. Καλά, εγώ στις μαλακίες. Μπράβο, Ηλιάνα, πάτα τα κουμπιά, το αυτοκίνητο πάει λίγο ευθεία, ρε, sorry κιόλας. Καλά, δεν ξέρω να δει κάτι και εγώ πάμε. Να το. Γυναίκα τριφτάρι. Όπου κολόνα και χαρά. Καθίσεις και να... Τι ωραία μαλάκα, φαλοκράτη. Τι μιλάς εσύ. Πολύ. Το κούμπο σου να πούμε. Κάτσε ρε μαλάκα, πρώτη φορά παίζει. Κύριε Τάκη, όταν πάρετε στην Ηλιάνα αυτοκίνητο να τους βγάλετε το χειρόφρενο. Είναι χαλασμένο το αμάξι, είναι χαλασμένο και είναι εμφανέστατα χαλασμένο. Ναι, είναι εμφανέστατο. Έλα Παντελή, περίμενε λίγο, τριφτάρι. Πώς θα κρατάμε το βίντεο. Άσο μία. Παντελή. Έλα, περίμενε αυτό. Τριφτάρι, περίμενε. Need for speed. Σουπέρ τείχος, γωνία. Ντριφτάρι. Μπριφτάρο. Έλα, φέτο με τώρα, θα πούμε Άσε με. βίντεο. Ρε Ηλιάνα, θα σου το δώσω να παίξεις σπίτι, αλήθεια σου λέω. Όπα. Μπράβο, πολύ Πού καλά. μιλάτε το παιδί, αφήστε με αυτό. Μισό παιδί, θα το δείξω μετά, το αυτοκίνητο είναι χαλασμένο. Μπράβο, παίρνει. Άσε με! Άσε με να πατήσω το χειρόφρενο να το πάρω. Αλλάζει κάμερα. Μην γελάτε. Μην γελάτε. Από κάτω κάνω, βάζει και είναι δίκτυο. Ναι, μπράβο Ηλιάνα, ήταν πολύ χιλιό. Ρε, γιατί πάντα δεν αλλάξει κάμερα. Δεν είναι τιμόνι να το κλειδώνεις ανάποδο, το μόνο το πατάς. μεγάλο πατάω, το μεγάλο. Μόνο το πατάς. Τράτα. Ευρεία. Πάει αυτό του. Όχι, να μου χαρείς. Εγώ το ξέρω. Ναι ρε, 20.000.